according to a new study which came out of Norway, people who wore face masks were actually found to be more likely to contract COVID versus people who did not wear face masks. Specifically, this peer-reviewed study right here, it was published in the pages of a journal called Epidemiology and Infection. And in this study, these Norwegian researchers were analyzing the mask usage of a little over 3,200 people in their country. And once an individual signed up for the study, they were followed for a period of about 17 days, and then subsequently they were asked about their personal usage of masks. And what these researchers found was that there was a higher incidence of being tested positive for COVID among the people who wore masks more frequently. In fact, according to the data, among the people who never or almost never wore masks, 8.6% of them tested positive for COVID. Among people who sometimes use masks, that number rose to 15%. And then, among the people who either almost always or always wore masks, 15.1% of them tested positive for COVID. Now, when these researchers went back, crunched the numbers, and adjusted the data based on several different factors, such as vaccination status, sex, gender, and so on, they found that, quote, individuals who sometimes or often wore masks had a 33% higher incidence of COVID-19 compared to those who never or almost never wore masks. This jumped up to 40% among people who almost always or always wore them, which is a wild finding. People who almost always or always wore masks were 40% more likely to catch COVID versus people who never wore masks at all. Σε όποιον είναι υγιής δεν συνιστάται η χρήση της μάσκας. Όσοι είναι καλά στην υγεία τους δεν συστήνεται και δεν χρειάζεται να φορούν μάσκα. Κλινικές μελέτες δεν έχουν αποδείξει πως μαζική χρήση μάσκας μειώνει τις λοιμώξεις και δεν τονίζουν και κάτι άλλο. Ότι μπορεί να υπάρξει πρόβλημα χρησιμοποιώντας τέτοια καλύματα, μαντίλια, κασκόλ και αυτοσχέδιες μάσκες. Μάλιστα, ενδέχεται να αυξηθεί ο κίνδυνος της μόλυνσης. Σχετικά με τα μέτρα προστασίας και τη χρήση μάσκας, ίσως να σας φαίνεται παράλογο το ότι τώρα τοποθετηθήκαμε έτσι, ενώ πριν λίγες εβδομάδες αλλιώς. Να φοράει ο γενικός πληθυσμός είναι αδιανόητο. Δηλαδή το να βγαίνουμε τώρα με μάσκες στους δρόμους έξω, χωρίς να έχουμε κρούσμα, είναι κάτι το αστείο. Όταν είναι το παιδί στο σπίτι, φυσικά δεν το αγκαλιάζουμε, δεν το φυλάμε. Εάν μας πλησιάζει το παιδί που πηγαίνει στο σχολείο, φοράμε τη μάσκα μας. Μέσα στο σπίτι μας, κύριε Σύψα. Ακριβώς. Μπορεί η μάσκα και μόνο να εξασφαλίσει στους πολίτες που είναι σχεδόν ο ένας πάνω στον άλλον μέσα στα λεωφορεία ότι δεν θα κολλήσουν τον ιό? Όχι, έτσι. Όχι, δεν υπάρχει καμία τέτοια διασφάλιση. Είναι η μοναδική μας επιλογή αυτή τη στιγμή. Η μάσκα είναι η μοναδική επιλογή. Δεν έχουμε άλλη επιλογή. Μην μας πιάσει τρέλα δηλαδή. Ναι, μην μας πιάσει τρέλα. Νομίζω ότι είναι μια χαρά οι πασμάτινες μάσκες. Και έρχεται διπλή μάσκα. Αυτό εννοείται? Όχι, διότι το να παίρνεις ένα πανί και να το ράβεις για να είναι ένα σορτί με το φόρεμά σου ή γιατί αυτό βρήκες, αυτό δεν σε προφυλάζει. Κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Λεγόμενη διπλή μάσκα, δηλαδή τη χειρουργική μάσκα από μέσα, τη γνωστή αυτή με την πράσινη μπλε μάσκα που ξέρετε που λέγεται ιατρική μάσκα και απ' έξω την υφασμάτινη. Αυτό προσφέρει μια επιπλέον 10 περίπου 15% επιπλέον προστασία. Αφού οι μελέτες έχουν δείξει ότι η μάσκα προφυλάσσει 100%. Ξέρετε σε τι ποσοστό με προστατεύει εμένα η μάσκα που φοράω? Σε τι? Μόνον 7%.